Τον Γιώργο Κασαπίδη τον ξέρω από παλιά. Μεταξύ άλλων είχε τραβήξει φωτογραφίες στο γάμο μου με τη Βαρία. Το λέω αυτό μπαίνοντας ήδη στην παρουσίαση των διηγημάτων του, καθώς στα 19 από τα 20 περιέχονται μία ή περισσότερες αναφορές στην τέχνη της φωτογραφίας. Μόνο στο ποιητικότερο από αυτά τα διηγήματα, το σκύλο της ελπίδας σε καθρέφτη του Μπόρχες, έτσι λέγεται ο σκύλος της ελπίδας, το διήγημα που συνδέει τις ιδιότητες του ποιητή και του πεζογράφου, μόνο σε αυτό υπάρχουν είδωλα, αλλά όχι φωτογραφίες. Ίσως γι' αυτό ο υπότιτλος της συλλογής 19 συν μία ιστορία. Μου έχει κάνει διπλή τιμή. Πρώτον, ότι μου πρότεινε να παρουσιάσω τη συλλογή διηγημάτων του, και δεύτερον, ότι κάποιος Ηρακλής που μου μοιάζει περιέχεται ως δευτερεύον πρόσωπο στο διήγημα Δαγκωμένη Κοτόπιτα. Συ της άλλης, το διήγημα είναι το αγαπημένο μου λογοτεχνικό είδος. Γιατί, όπως λέει και ο Μπόρχες, τι είναι το μυθιστόρημα? Ένα διήγημα με παραγεμίσματα. Δεν θα σας κουράσω, θα μιλήσω 15 λεπτά ακριβώς. Ξέρω ότι όλοι θέλουν να ακούσουν τον δημιουργό. Το χιούμορ, πώς να μην. Άλλωστε, έχουν κιόλας γραφτεί αρκετά και πολύ ενδιαφέροντα κριτικά σημειώματα για το βιβλίο του, αξιότητες Παπαγγελή, Χριστοπούλου, Ζαχαριάδου κλπ. Ήδη με τον τίτλο και με τον υπότιτλο της συλλογής φαίνονται δύο πράγματα. Πρώτον, η αγάπη για το φακό, είτε φωτογραφικό είτε κινηματογραφικό. Ο ενιγματικός υπότιτλος 19 σημεία ιστορίες που δεν θα γίνουν σενάρια για ταινίες μικρού μήκους, μπορεί να ερμηνευτεί σαν συνηγορία της λογοτεχνίας, του λόγου γενικότερα έναντι της εικόνας. Ο συγγραφέας είναι σαν να λέει ότι ναι, μεν το διήγημα θυμίζει τη φόρμα της ταινίας μικρού μήκους, όμως ο λόγος στέκεται ανεξάρτητα και προσφέρει πράγματα που μόνο αυτό μπορεί. Δεύτερον, μου θύμισε τη ρίση του Μαγιακόφσκι ότι η τέχνη δεν πρέπει σαν καθρέφτης να αντανακλά, αλλά σαν φακός να μεγεθύνει. Στην περίπτωση του Κασαπίδη, ο φακός πολλές φορές είναι και παραμορφωτικός. Επίσης, το επίθετο φωτεινότερος του τίτλου υποκρύπτει, θα έλεγε, στην αισιόδοξη διάθεση του συγγραφέα, την κατάφαση του στη ζωή, το χιούμορ με το οποίο διαποτίζει και τις πιο σκληρές, τις πιο αποτρόπες στιγμές του βίου. Να τι συνέβη στην πρωταγωνίστρια του ομότιτλου διηγήματος. Ενώ διακήρυται, έλεγε ότι τα μάτια μου δεν με γελάνε ποτέ. Αγόρασε ένα φωτογραφικό φακό 4 φορές φωτεινότερο από το ανθρώπινο μάτι. Ναι, υπάρχει κάτι τέτοιο. Λοιπόν, μόλις τον αγόρασε και το δώρισε στον πολύ αγαπημένο εκμεταλλευτή της, απαλλάχθηκε από την καψούρα της για εκείνον. Είδε, ανέβλεψε και προχώρησε στη ζωή της. Είναι φυσικά αδύνατο να μιλήσει κανείς εκτενώς για καθένα από τα διηγήματα και έτσι θα σταθώ σε ορισμένες σταθερές των 20 αυτών διηγημάτων, θεματικές και τεχνικές. Η συζήτηση με βέβαιος ότι θα αναδείξει και άλλες πτυχές της πεζογραφίας του Κασαπίδη. Τα μισά από τα διηγήματα, τα 10, έχουν δημοσιευτεί σε διάφορα περιοδικά, έντυπα και ηλεκτρονικά, από τον Αύγουστο του 2016 έως τον Απρίλιο του 2021. Όμως, η τοποθέτηση στην παρούσα έκδοση δεν ακολουθεί χρονολογική σειρά και ομολογώ ότι δεν κατάφερα να εντοπίσω κάποιο κριτήριο θεματικό ή μορφικό για αυτή την τοποθέτηση. Εκτός ίσως από το διήγημα με τίτλο 33, είναι ένας αριθμός στον οποίο επανέρχεται με φετιχιστική αιμονή ο Κασαπίδης, έχει μπει στις σελίδες 27-35, οπότε τη σελίδα 33 βρίσκεται και το διήγημα 33. Ίσως θα μας τα εξηγήσει ο ίδιος αργότερα. Όχι τώρα όμως, ο suspense. Ξεκινώ με την υπόθεση ότι όλη η συλλογή διέπεται από τη διάθεση να φωτίσει, να δώσει αισιόδοξο τόνο, να εκδηλώσει μια χιουμοριστική ανατρεπτική ματιά πάνω στα πράγματα. Το χιούμορ βέβαια από μόνο του δημιουργεί μια απόσταση, όμως το αστείο στο Κασαπίδη έχει σχεδόν πάντα μια άλλη πρόθεση, είναι αγαπησιάρικο. Αναδεικνύει την ανάποδη όψη των σοβαρών λεγόμενων πραγμάτων. Και έτσι εμπεριέχει την κατασταλαγμένη σοφία. Τη λαϊκή σοφία που δεν έχει καμιά όρεξη να περνιέται για σπουδαία. Την αυτή έλλειψη σπουδαιοφάνειας, ένα από τα στοιχεία που κάνουν σπουδαίο το βιβλίο για το οποίο συζητάμε απόψε. Πιστεύω ότι αν κάποτε εκδιδόταν μια ανθολογία ελληνικού χιουμοριστικού διηγήματος, ορισμένα διηγήματά του θα έμπαιναν εκεί ανεπιφύλακτα. Αντίθετος θα έλεγε κανείς με το συγγραφικό λαϊκισμό, όχι όμως και σνόμπ, ερμητικός και δυσνόητος, ο συγγραφέας είναι πρώτα απ' όλα ανθρωπιστής. Ενώ το εξής, διαθέτει συγγραφική άνεση και θα μπορούσε να τυλίξει τον αναγνώστη στη θαλπορή της στρωτής αφήγησης, να
να τον μαυλίσει που λέγαμε παλιά και να αναπτυξευτεί ο ίδιος. Όχι όμως. Έχοντας τη χάρη του ποιητή και του γνήσιου καλλιτέχνη, ερευνά τη διηγηματική φόρμα, τη γυρίσει μέσα έξω, δοκιμάζει τεχνικές. Άνετος, αμέριμνος, αδιάφορος για τη γνώμη των θεάφορων του. Εισαγωγικά. Κοιτάω μπροστά και ας μην έχω καθόλου οριζοντά και παραμένω συνήθως ντροπαλός και σιωπηλός κλείνοντας. Μερικές από τις τεχνικές που χρησιμοποιεί, είτε για να αστιευτεί, είτε για να γυρίσει τον κόσμο ανάποδα, να το κάνει καρναβάλι, είναι οι ακόλουθες. Πρώτον, φαγητά και ποτά. Βασικό χαρακτηριστικό του καρναβαλιού είναι η κυριαρχία του σώματος έναντι του πνεύματος, του στομαχιού και των ποδιών έναντι της κεφαλής και του εγκεφάλου. 6 από τα 20 διηγήματα έχουν στο τίτλο τους κάτι πρόσημο ή πόσιμο. 2 φρούτα, 2 πίτες, 2 καφέδες. Γλυκό σταφύλι, πατάτας αλογοτόμονο μερίγανη και φτεδάκια ζυμωμένα με πολύ κρεμμύδι, τσίπουρο, βότκα με μια φέτα λεμόνι, λωτός, πίτσα με απ' όλα εκτός μπέικον, ξινό μαύρο καραβόπιτσα, καρπουζόφιδες, διπλοφρασμένο τσικουράκι, παστούρμα, κοτόπιτα, σικαλάκι, κόλληβα, βελουτές, σούπα, γλυκοκολοκύθα με κάστανο, κεμπάπ, κοπρομανίτες, βατόμουρα, κατσαμάκι, γουλαχλία, ομές σαρδέλες. Έφτιαξα, όχι μενού, αλλά ένα ασύνδετο σχήμα με τα φαγητά που περιέχονται στη συλλογή. Κατά μίμηση των πολλών και τόσο συναρπαστικών ασύνδετων του Κασαπίδη. Άμα το διαβάσετε, το έχει πάρα πολλά ενδιαφέροντα ασύνδετα σχήματα. Έχετε πολλές ενδιαφέρουσες παρομοιώσεις. Λοιπόν, δεν είναι τυχαίο ότι το πρώτο μότο του βιβλίου, έχει 2 μότο στο βιβλίο, το ένα είναι το Μπόρχες, το πρώτο μότο είναι ένα ασύνδετο σχήμα. Διατυπώνω την υπόθεση ότι τα ασύνδετά του οδηγούν συνήθως σε παραλυρήματα κομικής χρειάς. Ένας δεύτερος τρόπος να προκαλεί το γέλιο είναι η ασυνοησία και οι αντιφάσεις. Ας πούμε, λέει τη φράση, ο παππούς μου έχει δίκιο που μου λέει να μην εμπιστεύομαι τους δύσπιστους. Λοιπόν, είναι αντίφαση. Επίσης χρησιμοποιεί λογοπαίγνια πολλά, χρησιμοποιεί ανίερη γλώσσα, αφιεροστομία, είτε πρόκειται για κατώτερες σωματικές λειτουργίες, είτε απλώς για βρυσίδια και για πινιλίκια. Φυσικά για λόγους εκπαίδευσης δεν κάνω αναφορές τώρα συγκεκριμένα. Χρησιμοποιεί ειρωνία, σαρκασμό, αυτοσαρκασμό, μαύρο χιούμορ και επίσης σατυρίζει τις αρχές του τόπου, λίγο, πολιτικούς, εκκλησία, εκπαιδευτικούς κτλ. Το κάνει αυτό γιατί έτσι γίνεται και στα καρναβάλια. Να πούμε ακριβώς τους παπάδες, τους πολιτικούς. Και επίσης υπάρχουν διάφορα γλωσσικά ολιστήματα. Να, κάνω όμως το μπρεφ. Λοιπόν, θα διαβάσω εδώ. Έχω σκοπό να διαβάσω διάφορους κανόνες, δεν πειράζει. Λοιπόν, είναι 2 τώρα και πάνω από το φέρετρο της μάνας του ενός. Λέει ο ένας. Τη μάνα σου και εγώ την αγαπούσα, σαν δική μου μάνα, μου λέει, και βουρκώνει. Δεν με ξεχώριζε. Έφτιαχνε και όταν δεν μπορούσε ακόμα να κινήσει καλά τα δάχτυλα, ένα γλυκό κουταλί, ουσικό, τέλειο. Πάντα μου έδινε 2 ολόκληρα βαζάκια. Τώρα το έχω ακόμα φυλαγμένο στο ψυγείο. Το τρώω λίγο να μην τελειώσει. Άντε, στην υγειά της, μου λέει, και σηκώνει το μπουκάλι να ξαναπιεί. Η υγειά της δεν βλαμμένο του ταχώνω, πεθαμένη γυναίκα, δώσ' το εδώ. Μην νομίσει κανείς ότι μιλάμε για μια αμυγός χιουμοριστική συλλογή. Έχει επισημανθεί για την κριτική υπαρξιακή διάσταση των κειμένων. Να προσθέσω και το μοτίβο της ενοχής που πλανάται πάνω από τους ήρωες, αλλά αντί να συντριβούν από αυτή την ενοχή, είτε έχουμε happy end, σε ορισμένα μηνύματα, είτε ένα είδος φιλοσοφικής εγκατέστησης για τη ματαιότητα των πραγμάτων, είτε ένα τελευταίο αχνό χαμόγελο. Σε ό,τι αφορά αυτό που λέμε διάνοια, δηλαδή τις κοινωνικές θεματικές που αναπτύσσονται στα διηγήματα, θα έλεγα σωστότερα που υποβόσκουν στα διηγήματα, καταγράφουν τις εξής. Οικολογία, ζωοφιλία, ρατσισμός, σεξουαλική εκμετάλλευση, ευθανασία, κοινωνική αδικία, πλουτοκρατία, κομματισμός δεξιός και αριστερός, διαφθορά και ανικανότητα των πολιτικών παραγόντων, αδιφαγία των μέσων μαζικής επικοινωνίας, μοναξιά. Σε όλες τις περιπτώσεις, ο συγγραφέας αποφεύγει επίμονα να γίνει διδακτικά καταγγελτικός ή κάποιο τύπου πολιτικός σχολιαστής της δεκάρας
σαν αυτούς που βλέπουμε καθημερινά στο διαδίκτυο. Ο Κασαπίδης δεν βάζει τα καλά του, προσποιούμενος ότι όλους τους καταλαβαίνει και τους συμπονά. Κι όμως, έτσι νιώθει. Ακόμα και με τους τυφλούς του χαρακτήρες, ακόμα και με τα ρεμάλια. Όλοι εν τέλει έχουν κάποιο δίκιο, όπως επίσης έχει επισημάνει η κριτική. Εισαγωγικά. Κάποιοι άλλοι έχουν όνειρο ζωής να ταξιδέψουν στα υψώματα του Μάτσου Πίτσου, στο Περού. Εμείς εδώ έχουμε τα δικά μας υψώματα, τη δική μας ιστορία. Κλείνονται εισαγωγικά. Κάνοντας το τοπικό παγκόσμιο, ο συγγραφέας ασχολείται συχνά με την τοπική ιστορία, βρίσκοντας αφορμές στην ανθρωποκεντρική του πεζογραφία να μιλήσει, πάλι σεμνά και από σπόντα, για γεγονότα που έχουν σημαδέψει τη δράμα και την Ελλάδα. Μακεδονικός αγώνας, αιματηρές βουλγαρικές κατοχές, μικρασιατική καταστροφή, ελληνοϊταλικός πόλεμος, μαζική μετανάστευση. Δεκάδες αναφορές υπάρχουν σε δραμηνά τοπόσημα, όπως τα Ολύμπια, δραμηνά μαγαζιά εστίασης, στο Ελευθερία, Επίτες της Χαρούλας, Λαφοντάν, Καρπός και Ίνος, Ζαχαροπλαστείο Πέτρος, σε διάφορα μνημεία, σε υπαρκτούς ανθρώπους, όπως ένας κουρέας που έχει μια αιμονή με τη Μόνικα Μπελούτσι, για παράδειγμα. Συνιστούν αυτά όλα, εκτός από τοπιογραφία του ασήμαντου, όπως την χαρακτηρίζει, και υλικό για τον ιστορικό του μέλλοντος, κάτι που εμένα προσωπικά με ενδιαφέρει πολύ και θα ενδιαφέρει και στο μέλλον του ιστορικού. Θέλω να διαβάσω ένα απόσπασμα από το δίκημα του Αβράχ που έχει σχέση με την ιστορία. Δύο φορές τον πιάσανε εχμάλωτο οι Τούρκοι. Την πρώτη άρχισε να ραδιάζει στη σειρά όσες πόλεις ήξερε από βορρά. Βατούμ, Σοχόμ, Νοβοροσίσκ, Εκατερινοντάρ. Τον πέρασαν για Ρώσο και τον άφησαν να φύγει. Τη δεύτερη φορά διέταξαν δύο στρατιώτες να τον πάνε σε ειρηνικό σημείο να τον τουφεκίσουν. Στον δρόμο, ο παππούς τραγούδισε το πιο λυπτερό τραγούδι στη μητρική τους γλώσσα, που κατέληγε με τη φράση «Πριν να έρθει η ώρα μου, μη με σκοτώσεις». Συγκινήθηκαν, μαγεύτηκαν από τη φωνή του οι Τούρκοι. Τους πήραν τα κλάματα και το λευτέρωσαν. Σπάνια φωνή. Όταν ήρθε στην Ελλάδα, τραγούδισε δίχως μικρόφωνο σε ένα μεγάλο κέντρο στη Δράμα. Ο κόσμος τον αποθέωσε. Ο ιδιοκτήτης του ζήτησε να μείνει στην ορχήστρα. Όμως εκείνος έπρεπε να επιστρέψει στο χωριό. Όσο για τις ατέλειωτες διακειμενικές αναφορές ή οφειλές σε λογοτέχνες, ρητές ή υπόρρητες, θα τις αναφέρω τις. Έχασα λίγο την. Έχω μια τεράστια παρένθεση. Αυτές οι διακειμενικές αναφορές σε άλλους συγγραφείς δεν στοχεύουν να αποδείξουν την αναγνωστική επάρκεια του συγγραφέα, αλλά ταιριάζουν κάθε φορά με το είδος της αφήγησης. Προσφέρουν σε αυτήν και τέλος πάντων ανήκουν στον οργανισμό του Γιώργου, ενός ανθρώπου που του αρέσει να τρώει, να φωτογραφίζει, να διαβάζει, να γράφει και να αγαπά τη δόξα. Θα τολμούσα να πω που αγαπά μόνο τη δόξα με δέλτα κεφαλαίο. Τη σεμνή δόξα, τη γεμάτη δόξα, όχι την κενή, τη μάταιη, αυτή που αρέσκεται στην επίδειξη. Πόσοι δραματικοί ξέρουν, για παράδειγμα, ότι έχει κερδίσει βραβείο ποιήσης από την Ακαδημία Αθηνών. Λοιπόν, οι οφειλές σε λογοτέχνες, όπως θα τους πω, δεν μπορώ, γιατί έκανα δουλειά μεγάλη για σήμερα. Έχει διακειμενικές αναφορές στον Μπόρχες, που είναι πρώτος στον υπότιτλο, στον Βυζινό, στον Έντγκαρ Αλαν Πόε, στον Γιώργο Μαρκόπουλο τον ποιητή, στον Ηλία Πετρόπουλο, στον Ηράκλειτο, στον Νίκο Τσιφόρο, στον Κάφκα, στον Πουλικάκο, τον Σκαρίβα, το μοναχόν Νικόδημο που το κάθισα ο Γιώργος, δεν κατάλαβα πού είναι αυτή η αναφορά, στον Καζατζάκη, στον Κουτηρά, στον Σκαμπαρδόνη, στον Ντοστογεύσκη, στον Αλέξανδρο Ραπατζή, τον γραμμινό λογοτέχνη, στον Λυσία, στον Φίλιππο Δρακοντοαηδή, στον Μίλτο Σαχτούρη, στον Βασίλη Τσιακούση, τον γραμμινό λογοτέχνη, τον Διονύση Σαββόπουλο, τον Λοτρεαμόν, τον Εμπειρίκο, τον Παλαμά, τον Τζέιμς Τζόις, τον Γέιτς, τον Σάμουελ Μπέκερ, τον Μπέρναρ Σό, τον Τζόναθαν Σουίφτ, τον Όσκαρ Βάιτ, τον Αλέξανδρο Παπαδιαμάντη, τον Αστραδί Χότζα και όπως αναφέρεται από ένα κριτικό σημείωμα, πιθανόν να υπάρχει και παντού να πλανάται η σκιά του Νίκου Καβαδία. Αυτό είναι υπό έρευνα. Κάτι μπορεί. Με τον όρο, λοιπόν, για την τεχνική του λίγα πράγματα, με τον όρο μαγικός ρεαλισμός, στη λογοτεχνία εννοούμε την προβολή πάνω σε ένα ρεαλιστικό φόντο μιας αυθονίας φαντασιακών στοιχείων. Εκεί θα μπορούσαμε να κατατάξουμε ιδεολογικά τα περισσότερα διηγήματα
της συλλογής. Εισαγωγικά. Ο Τσε Γκεβάρα δεν γνωρίζει ποια πορεία θα ακολουθήσει τελικά. Αφού παρά τις αφορμές, κανείς δεν ξέρει εκ των προτέρων που θα τον βγάλει ο δρόμος. Με αυτόν ακριβώς τον γνώμονα, δεν ξέρει κανείς που θα τον βγάλει ο δρόμος, κινείται πολλές φορές του Κασαπίδης, εφόσον πολλές ιστορίες του ξεστρατίζουν από το πραγματικό. Περιπλανιούνται αυτοαναφορικές, παροδούν τον εαυτό τους, φλερτάροντας με το μεταμοντέρνο και τον σουρεαλισμό. Να συντηρήσω την υπόσχεσή μου και να μιλήσω παραπάνω. Λοιπόν, σε ένα δίλημά του λοιπόν, σε αυτό το Βόρχες, λέει «Κύριοι θύμονες της έλογης πλειονότητας, θέλω να τους προνικήξω, να τους πω, δίχως βέβαια να απολογηθώ. Ξύλο έχω φάει αρκετό φυλακισμένο στα δεσμά του ανίκιου εξαιτίας σας. Και τα λεφτά δεν ξέρουν ποια καινούργια ματαιοδοξία ηλική να τα ανταλλάξω. Τίποτα πλέον δεν επιθυμώ. Άλλωστε, με πληρώνει η σύνταξη της πίεσης εφόρου ζωής, με τα αν άλογα ποσοστά. Πόσο σωστά, δεν το γνωρίζω. Κάποια άλλα διηγήματα πάλι μοιάζει να ανήκουν καθ' ολοκληρία στο ρεαλισμό. Σε αυτά βλέπουμε ακραίες περιπτώσεις ανθρώπων που ξεφεύγουν από το μέσο όρο. Είτε πρόκειται για τον ανώνυμο, για το σχεδόν ανώνυμο συνταξιούχο καθηγητή στο διήγημα 33, είτε για τον Βασίλη Καϊπτσόγλου, νεαρό τεμπέλη στο διήγημα Μετακόμιση στα 33, είτε για την ανώνυμη ερωτευμένη μέχρι τρέλας με τον Καβατζή της στον φωτεινότερο φακό του κόσμου, είτε για τον Μάρκο Δράκο, ρεγμάλη κατά δήλωσή του και μέλος συμμορίας τύπου Ρομπέρτο Δασόν, ή για τον αναχωρητή Ζαφύρι τον Τύρερ στο οροπέδιο Άγριων Αλόγων. Εγώ κατατάσσω προσωπικά στο ρεαλισμό και τη θεότερη κομμωδία με τους σπαρταριστούς διαλόγους και τις ασύλληπτες καταστάσεις, με τίτλο «Φτιάχνει καλό καφέ ο Μιχάλης». Αν υποθέσουμε ότι ο ήρωας Σταμάτης είναι απλώς ένας φαντασιόπληκτος που εκλαμβάνει τους πόθους του, η πόθη του είναι να πέσει βροχή, να δίνει το καπρό του και άλλα τέτοια. Εκλαμβάνει αυτός τους πόθους του στην πραγματικότητα. Αν υποθέσουμε ότι είναι φαντασιόπληκτος, τότε το διήγημα είναι ρεαλιστικό. Λοιπόν, αυτό το διήγημα θα μπορούσε άνετα να γίνει πετυχημένη ταινία μικρού μήκους και να γεμίσει το διαδίκτυο με ιική ορμή, αλλιώς να γίνει viral. Άμα το διαβάσετε, καταλάβετε. Να μια ακόμα θεματική γραμμή των διηγημάτων, ο έρωτας, ο ερωτισμός, ο γάμος, η ερωτική συνέβρεση γενικά των δύο φύλων. Σχεδόν όλα τα διηγήματα τον περιέχουν, είτε ως απλό φλερτ, είτε ως νόμιμη συμβίωση με τα πάνω και τα κάτω της, είτε ως παθιασμένη σεξουαλική πράξη, είτε ακόμα και ως σαδιστική, φετιχιστική, ακραία ερωτική πράξη. Σημαντική τέλος θεωρώ και την παρουσία της οικογένειας, των γονιών και των παππούδων πρωτίστως, αλλά και του ευρύτερου συγγενικού περιβάλλοντος, θείες, ανήψια, γαμπροί κτλ. Αποτύπωση της ελληνικής κοινωνίας, όπως και αίσθηση ταλαιπωρής, απαντοχής, προσδοκιών διαψευσμένων ή εκπληρωμένων, η οικογένεια συμβαίνει στο παρόν, ριζώνει στο παρελθόν, αφήνοντας διακριτικά ορισμένες υποσχέσεις για το μέλλον. Κάνα τελευταίο απόσπασμα. Ο παππούς μου έλεγε: «Μη σκάς για τον αέρα, αέρας είναι και πάει. Για τον πόνο να νοιάζεσαι και αν πονάς, να αντέχεις και να τον προσπερνάς. Άντε, πάμε τώρα να θερήσουμε τριφύλια για τα ζώα». Αναγνωστική απόλαυση προσωπικά εννοώ το εξής. Όταν το βράδυ κατάκοπος πέφτω να κοιμηθώ, να ξέρω ότι με περιμένει ένα συγκεκριμένο λογοτεχνικό βιβλίο που αδειμονώ να τελειώσω. Έτσι ένιωσα με το φωτεινότερο φακό του κόσμου. Συγγνώμη να σας κούρασα, αλλά όπως λέει και ένας ήρωας του Κασαπίδη, είναι να μην παρασυρθείς άμα γράφεις.